Θα σας δείξω τον τρόπο που μπορείτε να ανεβάσετε σε απίστευτες ταχύτητες ένα βίντεο στο YouTube. Πολλές φορές έχουμε δοκιμάσει να ανεβάσουμε ένα βίντεο και παίρνει αμέτρητες ώρες. Το προγραμματάκι ονομάζεται Handbrake, γκουγκλάρετε το. Μόλις το εγκαταστήσετε, ανοίξτε το. Επιλέξτε το αρχείο που θέλετε να συμπιέσετε. Πατάτε άνοιγμα. Μόλις φορτωθεί το αρχιάκι μας, πατάμε το Start Encode και ο χρόνος που θα ανέβει στο YouTube θα είναι απίστευτα γρηγορότερος. Επίσης μπορείτε να επιλέξετε διάφορα formats για το βίντεό σας. Εγώ θα σας συνιστούσα να μην επιλέξετε τίποτα, να μην πειράξετε τίποτα από όλα αυτά. Το μόνο που μπορείτε να πειράξετε είναι το Web Optimized και πατάμε το Start Encode. Για να δουλέψει θα πρέπει να επιλέξουμε και έναν φάκελο προορισμού. Βάλτε έναν φάκελο οποιονδήποτε. Με το συγκεκριμένο πρόγραμμα η ποιότητα του βίντεο παραμένει η ίδια. Δεν έχετε να φοβηθείτε τίποτα. Δοκιμάστε το. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο.